Καλησπέρα και από μένα. Να περιμένουμε λίγο τη συνεργάτη για να ανεβάσει, γιατί έχουμε κάνει την παρουσίαση από δικό μας λάπτοπ, οπότε θα δείτε και ένα δείγμα δουλειάς. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σήμερα εδώ μαζί σας, κατά τη διάρκεια της κλιματικής εβδομάδας, για να σας μεταφέρω και να μοιραστώ μαζί σας όλες τις δράσεις που έχουμε αναπτύξει σαν Δήμος Κηφισιάς κατά τη διάρκεια μετάβασης του ψηφιακού μετασχηματισμού. Η κλιματική εβδομάδα δεν είναι απλώς μια γιορτή περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης. Είναι μια ευκαιρία να σκεφτούμε όλοι μας, πολίτες, αιρετοί, πώς ζούμε, πώς εργαζόμαστε και πώς διαχειριζόμαστε τους πόρους της πόλης μας. Ας σκεφτούμε ότι ο ψηφιακός μετασχηματισμός είναι ένα όχημα πάνω στο οποίο είμαστε όλοι. Είναι οι πολίτες, είναι οι αιρετοί, είναι οι δημότες και πάμε και κινούμαστε για να φτάσουμε σε ένα πράσινο, έξυπνο και βιώσιμο μέλλον. Ένα μέλλον που σχεδιάζεται με δεδομένα, αξιοποιώντας την τεχνολογία, υλοποιείται με συνεργασία και πάνω απ' όλα στο κέντρο έχει τον άνθρωπο. Γιατί για μας ο άνθρωπος είναι στο κέντρο όλης αυτής της μετάβασης. Οι άνθρωποι μας είναι οι εργαζόμενοι, είναι οι υπάλληλοι μας, οι οποίοι υπάλληλοι είναι, δεν σας κρύβω γιατί είμαι κι εγώ ένας υπάλληλος, θέλουμε να εκπαιδευτούμε, θέλουμε να διαχειριστούμε. Άρα πρέπει να είμαστε και να είναι και η διοίκηση και το κράτος δίπλα μας για να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε όλα αυτά τα εργαλεία και να βοηθήσουμε βέβαια πάντα, γιατί είμαστε οι υπηρέτες των πολιτών. Γρήγορα, με διαφάνεια. Και ταυτόχρονα πρέπει τον πολίτη μας να τον κάνουμε μέτοχο όλης αυτής της διαδικασίας. Πρέπει να είμαστε δίπλα του για να μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε και να τον συνδράμουμε να αξιοποιήσει όλα αυτά τα εργαλεία. Άρα πάνω απ' όλα είμαστε με τον πολίτη. Για μας η πληροφορία είναι πολυσύνθετη και έρχεται με πάρα πολλούς τρόπους στο Δήμο. Πρέπει όμως, επειδή έχουμε μια μεγάλη διασπορά κτηριακών υποδομών, να διαχειριστούμε αυτή την πληροφορία και να τη διαχέσουμε σε όλους τους υπαλλήλους όλων των υπηρεσιών. Άρα τα κτίρια μας τα διαλειτουργήσαμε με οπτικές ίνες, χρησιμοποιώντας το σύζευξης 2. Χρησιμοποιούμε ό,τι μας παρέχει το κράτος σαν πληροφορία πρωτογενή, να μπορέσουμε να την αξιοποιήσουμε. Άρα έχουμε ψηφιακό κράτος, το οποίο μας παρέχει τη δυνατότητα μέσω του gov.gr, μέσω του gov.kap της ΚΕΔΕ, μέσω εργαλείων αξιοποιούμε τις σειρίδες. Μπορούμε να κάνουμε αυτεπάγγελτη αναζήτηση πιστοποιητικών και όλα αυτά για να μπορέσουμε να παρέχουμε την υπηρεσία που πρέπει. Άρα για μας η διαλειτουργικότητα είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο στην όλη δράση του Δήμου. Να φέρουμε την πληροφορία στον υπάλληλο, στον πολίτη. Και παράλληλα προχωρούμε στο να μειώσουμε το χαρτί, να ψηφιοποιήσουμε τα αρχεία μας. Ήδη έχουμε κάνει σε κρίσιμες υπηρεσίες η νομική υπηρεσία, υπηρεσία ανταποδοτικών εσόδων. Έχουμε ψηφιοποιήσει τα αρχεία τους. Και παράλληλα είναι σε εξέλιξη η ψηφιοποίηση του αρχείου της πολεοδομίας. Επεξεργαζόμαστε και προχωράμε να κάνουμε ψηφιοποίηση της Δημοτικής Βιβλιοθήκης. Και έχουμε στόχο το 26 να κάνουμε ψηφιοποίηση του αρχείου και των φαγγέλων των υπαλλήλων. Ας δούμε τώρα τι έχουμε καταφέρει με όλα αυτά. Έχουμε καταφέρει να δώσουμε τη δυνατότητα στον πολίτη από το σπίτι του, από όπου και να βρίσκεται, να καταφέρνει να κάνει τα αιτήματά του. Είτε είναι αιτήσεις για να πάρει κάποιο πιστοποιητικό, είτε να υποβάλει αιτήματα καθημερινότητας. Βλέπει ένα πρόβλημα, μας το αναφέρει. Πάει στην υπηρεσία, η υπηρεσία το βλέπει μέσα από ένα σύστημα
και εκεί το επεξεργάζεται και το δίνει σαν πληροφορία στον πολίτη ότι υλοποιήθηκε. Ήδη πάνω από 60% των αιτήσεων που γίνονται τον χρόνο είναι με ψηφιακό τρόπο. Μέσα από την υπηρεσία που παρέχουμε από την πύλη του Δήμου. Και πάνω από 3.000 ζητήματα καθημερινότητας, ο κύριος Καραχάλης ανέφερε παραπάνω, έχουν ήδη γίνει όλο αυτό το διάστημα που έχουμε την πλατφόρμα καθημερινότητας. Δεν σταματάμε όμως στα γραφεία. Πρέπει να δούμε τι επιπτώσεις έχουμε με όλα αυτά και στο περιβάλλον. Το ότι μειώνουμε το χαρτί, ψηφιοποιούμε τα αρχεία μας, διακινούμε με ηλεκτρονικό τρόπο τα έγγραφά μας, όλα αυτά έχει επίπτωση στο περιβάλλον. Λιγότερο χαρτί, λιγότερες μετακινήσεις, αυτοματοποίηση στις διαδικασίες. Και όταν λέω εδώ θα σταθώ λίγο παραπάνω, να σας πω ότι δεν αρκεί μόνο να ψηφιοποιήσω αρχεία, πρέπει να ψηφιοποιήσω διαδικασίες. Δηλαδή να βοηθήσω και τον υπάλληλο ταυτόχρονα να γίνει πιο εύκολη η δουλειά του. Ήδη υλοποιήσαμε και είμαστε στη φάση της τελικής ολοκλήρωσης τη διαδικασία χορήγησης άδειας μέσω κινητού τηλεφώνου. Απλά εύκολα ο υπάλληλος βλέπει το υπόλοιπο της άδειας του, το εγκρίνεται αυτό ιεραρχικά από τη διοίκηση, τους προϊσταμένους, τους διευθυντές, το Γενικό Γραμματέα και ταυτόχρονα διαλειτουργεί με το σύστημα ανθρώπινου δυναμικού. Και γίνεται ένας κύκλος διαλειτουργικότητας για να έχουμε λιγότερο χαρτί, λιγότερες εργατόρες, πότε θα πάρω άδεια, πότε δεν θα πάρω. Οπότε όλο αυτό έγινε με αξιοποίηση πόρων δικό μας και με πολύ κόπο και προσωπικό των υπαλλήλων και της δικής μου διεύθυνσης. Και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Έχουμε την πληροφορία που δώσαμε στον υπάλληλο για να χειριστεί υποθέσεις. Την πληροφορία που δίνουμε στον πολίτη. Ταυτόχρονα όμως η διοίκηση πρέπει να πάρει με κάποιο τρόπο την πληροφορία σε ένα κέντρο, ένα συντονιστικό κέντρο, για να μπορέσει να κάνει το στρατηγικό της σχεδιασμό. Όλη αυτή η πληροφορία κατορθώσαμε και τη μεταφέρουμε μέσω έξυπνων συστημάτων. Ένα από αυτά είναι και ένα έξυπνης ευφυΐας σύστημα, το οποίο συγκεντρώνει πληροφορίες από όλα τα πληροφοριακά συστήματα του Δήμου και τα οικοσυστήματα, τα οπτικοποιεί σε πραγματικό χρόνο και έτσι ο Δήμαρχος, το επιτελείο του, μπορεί να βλέπει ανά πάσα χρονική στιγμή τι ταμιακό διαθέσιμο υπάρχει, τι απαιτήσεις έχει, τι υποχρεώσεις έχει, μπορεί να δει κλήσεις, μπορεί να δει διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού, την κατάσταση και την κατανομή των εργαζομένων. Και παράλληλα επεκτείνουμε το σύστημα και το επεκτείνουμε και σε άλλα συστήματα τα οποία ήδη λειτουργούμε τώρα και όλα αυτά προβάλλονται σε διαδραστικές οθόνες. Άρα εύκολο ο Δήμαρχος, όπως είπε και όταν έκανε τη σύνδεση, είπε πολύ απλά, κοιτάω απλά και βλέπω σε πραγματικό χρόνο ό,τι θέλω να δω. Και ό,τι άλλο εξελίσσεται, αυτό θα το ενσωματώνουμε σε αυτό που πιστεύουμε ότι είναι το πιο πολύτιμο εργαλείο στη διοίκηση, το να έχει τα δεδομένα εύκολα, γρήγορα, σε πραγματικό χρόνο και να κάνει το στρατηγικό του σχεδιασμό. Οπότε, σε αυτό δίνουμε τη μεγαλύτερη σημασία και ήδη είμαστε σε φάση επέκτασης οθονών. Μας το ζήτησε. Οπότε, απλά πρέπει να το κάνουμε. Και πάρα πολύ το πιστεύουμε κι εμείς, έτσι. Οπότε, το όραμά μας ποιο είναι να προσφέρουμε υπηρεσία πάνω από όλα στον πολίτη. Μαζί με τον πολίτη, δίπλα στον πολίτη, να προσφέρουμε την καλύτερη υπηρεσία μέσω της τεχνολογίας. Μας βοηθάει να συγκεντρώσουμε δεδομένα, να τα αξιοποιήσουμε, να κάνουμε το στρατηγικό σχεδιασμό και να προσφέρουμε υπηρεσίες. Όχι τεχνολογία για την τεχνολογία, τεχνολογία για τον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ πολύ. Αλλά τελικά πιστεύουμε ότι με το QR code που υπάρχει εδώ διαθέσιμο, που σας παραπέμπει στην ιστοσελίδα μας, θα δείτε αναλυτικά τις δράσεις, θα δείτε ηλεκτρονικές υπηρεσίες, οπότε θα έχετε μια πλήρη εικόνα του τι κάνουμε ή τι προσπαθούμε να κάνουμε.
Ευχαριστώ πολύ.